είναι πρώην διευθύνων σύμβουλος στα ναυπηγεία Σαλαμίνας. Ένας άνθρωπος που έχει ζήσει τα πράγματα από κοντά, αυτόπτης μάρτυρας των εγκλημάτων που έχουν γίνει εκεί. Ας τον ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ορίστε κύριε Σκουνάκη, σας ακούμε. Ναι. Πραγματικά ήταν σύμπτωση. Δευτέρα πρωί, μιλάμε τώρα για χειμωνιάτικη εποχή, βλέπω απέναντι από το γραφείο μου σκόνη να σηκώνεται πάνω σύννεφο. Για ποια χρονιά μιλάτε? Για το 77 μάλλον, 76-77, εκεί γύρω. κάπου εκεί πέρα γύρω. Γιατί έχουν περάσει τόσα χρόνια, πέρασε και η ηλικία. Λοιπόν, αμέσως έδωσα μια εντολή σε έναν εκεί πέρα, λέω πάρε ένα ποδήλατο και τρέξε απέναντι να δεις τι κάνουν εκεί πέρα. Αυτό είναι ο τύμβος των Σαλαμινομάχων η περιοχή από ό,τι καταλαβαίνω. Όταν γύρισε λοιπόν, έρχεται και μου λέει έχουν βάλει τις μπολντόζες και ο Διαμαντής, ο συγχωρεμένος, ο οποίος ήταν, είχε γαμπρό το Αχιλλέα Καραμανλή, ο Κώστας Διαμαντής, ήταν ο ιδιοκτήτης του ναυπηγείου Κινοσούρας, που έκανε αυτή την πράξη. Ήθελε να μεγαλώσει την έκταση του ναυπηγείου του. Εγώ αμέσως την ίδια στιγμή πήρα τηλέφωνο ένα παιδικό μου φίλο, τον Αράπη, τον Σωτήρη, έναν δημοσιογράφο, και του λέω ρε Σωτήρη, συμβαίνει αυτό το πράγμα. Μιλάμε για το ιστορικότερο σημείο του κόσμου. Δεν λέμε τώρα για μια σαχλαμάρα. Αμέσως αυτός συναντήθη με την Αυγή, την εφημερίδα, και την άλλη μέρα βλέπω με μεγάλη έκπληξη στη τελευταία σελίδα, σε περίοπτη θέση, την καταγγελία αυτή. Και μετά από λίγη ώρα βλέπω ότι σταμάτησε η σκόνη. Τι κάνανε ακριβώς εκεί πέρα? Ισοπεδώνανε, ρίγνανε μέσα τα κόκαλα των Σαλαμινομάχων στη θάλασσα. Σπάγανε... Αυτό που λέγατε είναι. Τα πάντα. 75. 75 ήτανε. 75. Μα το λέει ο κύριος ότι το 1975 νεαρός τότε είδε ακριβώς αυτό. Έρχεται να σας επιβεβαιώσει ο άνθρωπος. Ναι. Λοιπόν, όταν έγινε αυτή η δημοσίευση, βεβαίως σταμάτησαν. Το τραγικό για μένα ήταν, βεβαίως ο Διαμαντής ο συγχωρεμένος ήταν ψαράς, αμόρφωτος άνθρωπος. Πλούσιος μεν, αλλά αμόρφωτος. Εκείνο όμως το καταπληκτικότερο ήταν ότι ο διευθυντής του ναυπηγείου ήταν αρχαιολόγος. Αυτή η αντίθεση με τρόμαξε. Ήταν μέλος της Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω μεγαλύτερο συνδυασμό ανθρώπων. Γιατί να περιμένεις βεβαίως από έναν ψαρά, δεν μπορεί να περιμένεις πολλά πράγματα, αλλά από τον αρχαιολόγο διευθυντή του ναυπηγείου να συμβάλλει σε αυτή την καταστροφή. Πετάγανε τους τάφους και τα κόκαλα, μου είπατε, μέσα στη θάλασσα. Στη θάλασσα, τα μπαζώνανε και τα σπρώχνανε στη θάλασσα να επεκτείνουν συγχρόνως. Αφενός μεν να ρίξουν το λοφάκι αυτό, αφετέρου δεν να μεγαλώσουν την παραλία. Να μπουν μέσα στη θάλασσα για να διευκολύνουν τη μεγέθυνση του ναυπηγείου. Σας ευχαριστώ. Και ήταν μια περιοχή, μια περίοδος, στην οποία δεν μπορούσε βεβαίως και πολλά να πεις για την κατάσταση που σιγοντάριζε ο Διαμαντής και ότι σιγοντάριζε τον Διαμαντή, αλλά παρά τα αυτά η Αυγή, η Αυγούλα, αυτό το μικρό φίλο, τότε έσωσε τη Σαλαμίνα και από αυτή την καταστροφή, μάλλον τον τύπο της Σαλαμίνας. Η Αυγή έχει κάνει μεγάλα κατορθώματα. Αυτό οφείλεται ήταν μικρή εφημερίδα, είναι μεγάλη εφημερίδα. Ανεξάρτητα αν σας κατηγορούν και σας κατατρέπουν. Δεν πειράζει. Σας ευχαριστώ. Αυτή η μικρή μου συνεισφορά είναι για σας προσωπικά, κύριε Χαρδαβέλα, που σας παρακολουθώ χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολλά χρόνια εδώ στην περιοχή της Σαλαμίνας. Από 6 χρονών ήρθα εδώ. Και η κατάσταση που παρατηρείται στον αρχαιολογικό χώρο της αρχαίας Σαλαμίνας, αντί για αρχαία βλέπουμε ναυπηγεία και δεν ξέρω τι άλλο. Μπορεί να βάλει ο νους ανθρώπου. Οι αρμόδιοι εδώ έχουν την εντύπωση ότι εάν θα βιομηχανοποιηθεί η περιοχή αυτή, ότι τα παιδιά τους θα γίνουν βασιλιάδες. Εγώ διερωτάμαι και λέω, πότε μπορεί κανείς να βγάλει ένα ξεκούραστο
ψωμί και να είναι κύριος και μεροκάματο. Να πηγαίνει με τη μουτζούρα ή να είναι κύριος στη λέξη και στην εμφάνιση. Να βγάζουμε το ψωμί μας με τη μουτζούρα ή με την πένα σαν κύριοι, διότι εάν θα αξιοποιηθεί το μέρος αυτό και τουριστικοποιηθεί, που είναι ένα, έχω επαναλάβει τη λέξη αυτή στη τηλεόραση, ένα παγκόσμιο προσκυνητάρι έπρεπε να γίνει εδώ και να έρχονται όλες σε φυλές της γης να προσκυνάνε τη λέξη ελευθερία που απορρέει από αυτό εδώ πέρα το μέρος και μόνο. Διότι η ναυμαχία της Σαλαμίνας έσωσε την Ευρώπη και όλους τους λοιπούς. Τον καιρό που κάναμε εμείς Παρθενώνες και Ακρόπολες, αυτοί ζούσανε ακόμα εν σπηλαίης και όρεση και τεσοπές της γης. Οι Ευρωπαίοι είναι αυτοί. Εσείς τι είδατε σε ηλικία 17 χρόνων? Εγώ σε ηλικία 17 χρονών, επειδή στην Χάνο και έχω ασχοληθεί έτσι με το, δηλαδή όχι επαγγελματικά, με το ψάρεμα πολύ, είδα τις Τριήρης μετά από μία μεγάλη κακοκαιρία η οποία είχε κρατήσει τότε γύρω στις 12 με 13 μέρες. Ξερίζω σε πολλά πράγματα, τότε δεν υπήρχαν τα μέσα ενημέρωσης να ξέρουμε ή να μας πούνε ούτε για τον καιρό, ούτε τα μποφόρ, ούτε και τα λοιπά. Όμως έγινε αυτό που έγινε και εγώ όταν βγήκα να ψαρέψω είδα τον πυθμένα της θάλασσας κάτω, όχι όπως τον ήξερα. Ήτανε αναμοχλευμένος και τα κάτω ήτανε απάνω που λέει. Εκεί αντιμετώπισα 2 τριήρεις, τις οποίες μάλιστα ο πατέρας μου, συγχωρεμένος, μου λέει, είδαμε και το έμβολο, πώς το λένε αυτό, ένα στρογγυλό που έχει απάνω, μια ροζέτα μεγάλη που έχουν συνήθως οι τριήρεις όπως βλέπουμε, και από εκεί βγάλαμε το συμπέρασμα, είναι τριήρης. Δηλαδή τώρα κάτω από τα ναυπηγεία υπάρχουν οι τριήρεις? Κάτω από τα ναυπηγεία δεν υπάρχουν οι τριήρεις, διότι τα ναυπηγεία είναι στην ξηρά. Μιλάμε τώρα για το ναυπηγείο αυτό το απέναντι και μόνο. Όμως εκεί ακριβώς έχουν γίνει κάτι άλλα πράγματα, πολύ χειρότερα από τις τριήρεις. Αν θα πάτε απάνω στον Τύμβο και μπείτε μέσα, θα δείτε τους τάφους κενούς. Εγώ τους είδα με οστά και με πλάκες. Πήρανε τις πλάκες. Πού τις πήγανε εκείνοι που τις πήρανε? Πού τις πήγανε? Μπάζα τις κάναμε. Με καταλάβατε? Διότι και έχουν μείνει τώρα μόνο δύο σχεδόν να πούμε τάφοι, οι οποίοι αυτοί ήταν πολύ τάφοι γύρω στον Τύμβο. Εάν είχε νοικοκυρευτεί το αμπελάκι, ο αρχαίος λιμένας θα είχε να προσφέρει και στους περιοίκους εδώ όλους ένα καλό μεροκάματο, ένα καλό ψωμί, ένα μεγάλο τσουκάλι.